τους εκπαιδευτικούς γενικής εκπαίδευσης. Ναι ή όχι? Ναι, δυστυχώς το λέει αυτό. Δυστυχώς. Ναι ή όχι? Νόμος είναι. Ωραία. Αυτοί που πάνε, που εμείς προσλαμβάνουμε στις σχολικές μονάδες ειδικής αγωγής της γενικής εκπαίδευσης, τους αναγνωρίζουν την προϋπηρεσία, ναι ή όχι? Ως τι? Στην ειδική αγωγή, από τη στιγμή που εμείς τους διορίζουμε λήψη εκπαιδευτικών γενικής εκπαίδευσης σε ΣΜΕΑΕ, Ναι. λοιπόν, αναγνωρίζεται η προϋπηρεσία σαν προϋπηρεσία στη Μπορείτε να αναγνωρίσετε ότι εργαστήκανε σε δομές ειδικής αγωγής, αλλά όχι ως ειδική παιδαγωγή. Υπάρχει δεν νόμος, είναι ειδική παιδαγωγή. υπάρχει Δεν είναι νομοθέτηση που ειδική έχει παιδαγωγή. ορίσει. Τότε γιατί να θεωρείτε σας η παρακαλώ. προϋπηρεσία ότι είναι στην ειδική αγωγή? Ακούστε με λοιπόν. Προϋπηρεσία είναι ρε παιδιά, δεν είναι ειδική. Λοιπόν, προϋπηρεσία, τσάμπα θα δουλεύω. άμα θέλετε να... Άκουσα τον κύριο, τον εκπροσωπώ, ακούστε. Λοιπόν, πάμε τώρα λοιπόν στην περίπτωση του ΕΣΠΑ. Χρειαζόμαστε 900 εκπαιδευτικούς. 900 εκπαιδευτικούς για ποιο πράγμα? Για παράλληλη στήριξη. Έτσι. Για νηπιαγωγούς, πρώτη χρονιά. Να το σημειώσουμε λίγο αυτό, για να σημειώνουμε. Λοιπόν, πρώτη χρονιά για νηπιαγωγούς δεν υπήρχε πρόβλημα, έχουμε στον πίνακα το δικό μας. Ειδικής αγωγής. Για δευτεροβάθμια, το ίδιο. Μην μου πείτε έτσι αλλιώς, καλώς κακώς, αυτό λέει η νομοθεσία. Αυτή τη στιγμή, γιατί μιλήσατε για παρανομίες. Έτσι, αυτό λέει η νομοθεσία, αυτό κάνουμε. Εκεί που υπήρχε τεράστιο πρόβλημα και φαινόταν από τέτοια εποχή πέρσι που σχεδιάζαμε το πρόγραμμα πώς θα καλύψουμε όλους αυτούς τους μαθητές στα γενικά σχολεία, το κομμάτι της συνεκπαίδευσης, εσείς του Βόλου ήσασταν περίπου 1.000 άτομα. Περίπου 900, εκεί περίπου. Και του Μακεδονία. Όλοι μαζί, εντάξει. Τα δικά σας τα βήματα. Είμαστε παραπάνω από 1.300. Δεν είσαστε 1.300. Δεν είσαστε 1.300. Τέλος πάντων, δεν είναι το θέμα. Σημασία ήταν ότι εσείς δεν θα υπαρκούσατε να καλύψετε όλες τις ανάγκες των σχολικών μονάδων ειδικής αγωγής, των τμήματων ένταξης και της παράλληλης στήριξης. Είναι αυτό που είπατε. Υπήρχε το δίλημμα. Τι έπρεπε λοιπόν να κάνουμε? Εκεί λοιπόν που λέει στην εκπαίδευση από εκπαιδευτικούς ειδικής αγωγής, βρήκαμε λοιπόν τους 40, τέλος. Και τα 600-500 μαθητές στο γενικό σχολείο, αρκάλυπτες στην κυριολεξία. Μα αυτό μου λέτε, πού θα βρω ορίστε πατώνα που πει αυτή τη στιγμή και μου βγάζει 600 δασκάλους ειδικής αγωγής. Γίνεται αυτό το πράγμα, συνάδελφοι? Δεν γίνεται. Συνάδελφοι, απάντησε τι είπαμε. Λοιπόν, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Εγώ βρέθηκα λοιπόν το Σεπτέμβριο μήνα να έχω 900.000 παράλληλες στηρίξεις και να μην έχω εκπαιδευτικούς. Και βλέπετε, στο καινούριο νομοσχέδιο πάμε και πιο κάτω. Γιατί αυτή τη στιγμή 80-90 πιστώσεις τις έχω στα χέρια μου και δεν μπορούσα να υλοποιήσω παράλληλες στηρίξεις, γιατί ούτε εκπαιδευτικούς της γενικής αγωγής είχα. Και πάμε πιο κάτω και λέμε και σε περίπτωση εκείνη που δεν υπάρχουν εκπαιδευτικοί της γενικής αγωγής, πάμε σε νηπιαγωγούς ειδικής αγωγής για πρώτη, δευτέρα και προκαταρκτική τάξη. Δεν γίνεται, παιδιά. Δεν μπορούμε να αφήσουμε τα παιδιά στον αέρα. Μετά το 2013 θα υπάρχει η ίδια ευαισθησία, κύριε Αλβίζο? Ζητάτε να απαντήσει ένας διοικητικός υπάλληλος σε πράγματα για τα οποία εσείς ίδια δεν Λοιπόν, μπορείτε να δώσετε απάντηση. Για το εγώ θα απαντήσω προσωπικά λοιπόν ένα-ένα στα θέματα που έβαλε ο εκπρόσωπός σας. Μιλάνε οι έξι παιδιά, μιλάνε οι έξι μόνο. Αν θέλετε, να ακούσετε. Και σας ρωτώ, εσείς είστε εδώ πολιτική ηγεσία, είστε στη διεύθυνση ειδικής αγωγής και έχετε 700 περιπτώσεις μαθητών στον αέρα. Θα μου πείτε ότι αυτή ήταν ακατάλληλη. Εγώ θα σας πω το άλλο από εσάς, εκπαιδευτικός, δεν θέλω να σας προλογίσω, λέει εγώ τελείωσα το τμήμα ειδικής αγωγής, δεν γίνουμε νοσοκόμος παράλληλης στήριξης. Αυτό το έχει πει άτομο του ΕΣΠΑ που έχει περάσει από ΕΔΕ. Λοιπόν, δεν είναι αυτό. Αφήστε αυτό. Λοιπόν, δεν πέρα σε αυτό. Να ολοκληρώσω. Λοιπόν, όπως έχουμε παράπονα